πόλης. Αποκλεισμός των λεωφόρων Δημοκρατίας, Δεκελίας, Φιλαδελφίας και Ανατολίου δημιούργησε τεράστια κυκλοφοριακά προβλήματα. Ένα μποτιλιάρισμα δημιουργήθηκε και στην Εθνική Οδό, στους κόμπους της Ρενόγενης και Φυσιάς. Μας τρελάνετε σύνδρομοι, πριν το θέλετε σύνδρομοι. Πηγαίνετε στην Βουλή κάτω, τα πείτε που μου είπατε με να πάω κάτω. Τι να πάω κάτω εγώ. Να πάτε εσείς που έχετε τα μέσα και τα έξω. Κύριο αίτημα των κατοίκων είναι να σταματήσει η υποβάθμιση της περιοχής. Τα προβλήματα του Δήμου μας είναι χρόνια και συσσωρευμένα. Φτάσαμε πλέον στο απροχώρητο. Όταν βρέχει, θέλουμε πόρτες να περάσουμε. Βασικά προβλήματα είναι η εγκατάλειψη των έργων υποδομής, η ελλειπής στην κοινωνιακή εξυπηρέτηση και η εγκατάσταση παλινωστού των Ελλήνων σε αυθαίρετα κτίσματα. Μετά από διαβεβαιώσεις των αρμοδίων ότι θα ασχοληθεί με τα προβλήματα της πόλης, οι κάτοικοι ανέστειλαν προσωρινά τις κινητοποιήσεις τους. Κάτοικοι της Άνω Ηλιούπολης έκλεισαν τη λεωφόρο Ελευθερίου Βενιζέλου, διαμαρτυρούμενοι για την κακή κατάσταση του δρόμου, στον οποίο έχουν συμβεί 5 θανατηφόρα τροχαία τους τελευταίους 3 μήνες. Η κάθοδος των οχημάτων από το φανάρι του Καρέα να γίνει μία λωρίδα, να λείψει μία, να πηγαίνουν με 30 χιλιόμετρα. Πρώτον, δεύτερον, φανάρι διαμέσως εδώ ή ό,τι άλλοδήποτε για να μπορέσουμε να ξεπερδούμε. Αλλιώς θα σκοτωνόμαστε στη συνέχεια. Οι δημότες της Ηλιούπολης που κατεβαίνουν για τρίτη συνεχή φορά στους δρόμους είναι αποφασισμένοι να συνεχίσουν τις κινητοποιήσεις τους μέχρι τελικής δικαίωσης. Πάντως, ο αποκλεισμός της λεωφόρου δημιούργησε τεράστια κυκλοφοριακά προβλήματα. Έχει κίνηση πολύ πίσω. Τι θα κάνουμε τελικά, αυτή η δουλειά θα γίνεται. 21 του μηνός, εάν δεν έχουμε οριστική απάντηση και δεν έχουμε δέσμευση του Υπουργού, ο δρόμος αυτός θα κλείσει οριστικά. Σε ποινή φυλάκισης 5 ετών καταδίκασε χθες το τριμελές εφετείο κακουργημάτων της Αθήνας τον 23χρονο Οδυσσέα Καμπούρη, ο οποίος κρίθηκε ένοχος για ληστεία και παράνομη απλοφορία. Η υπόθεση αφορά στην επίθεση που είχε γίνει τον Ιούνιο του 1994 εις βάρος του αστυνομικού φρουρού στα γραφεία του ΚΚΕ στον Πέρισο. Πολιτική χαρακτήρισε τη δίωξη και την καταδίκη του σε πενταετή φυλάκιση ο Οδυσσέας Καμπούρης. Στην απολογία αρνήθηκε για μια ακόμη φορά τη συμμετοχή του στην επίθεση των γραφείων του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος στον Περισσό τον Ιούλιο του 1994. Αυτή η δίκη είναι μια πολιτική δίκη. Ο λόγος της ενοχοποίησής μου είναι ότι ανήκω στο χώρο των αντακτικών. Το δικαστήριο κηρύσσει ένοχο του κατηγορούμενου μετά το ελαφρυντικό του προτέρων τίμου βίου και της καλής συμπεριφοράς. Η απόφαση προκάλεσε την έντονη αντίδραση της μητέρας του Οδυσσέα Καμπούρη. Ήταν άδικη, πολύ 20 χρονών παιδί το στέλνουν πάλι πίσω. Ήταν πάρα πολύ άδικη. Τι περιμένατε? Περίμενα την αθώωσή του, όπως δείχνανε τα πράγματα ότι ήταν αθώος. Δεν ξέρω γιατί το δικάσανε, τον στέλνουν πάλι πίσω στη φυλακή. Στην πολύμερη δίκη στο τριμελές εφετείο κακουργημάτων, κανένας από τους μάρτυρες δεν αναγνώρισε στο πρόσωπο του κατηγορουμένου τους δράστες της επίθεσης. Ακόμη και ο εισαγγελέας της έδρας ζήτησε τη μετατροπή του κατηγορητηρίου και την καταδίκη του Οδυσσέα Καμπούρη για απλή συνέργεια σε ληστεία. Δεν είναι δυνατόν όταν έχουμε αυτά τα στοιχεία από τους μάρτυρες, τους αυτούς μάρτυρες, τα οποία αποκλείουν με, μπορώ να πω, κατηγορηματικότητα ότι κατηγορούμε ότι ήταν ένας από τους δράστες. Ωστόσο, το δικαστήριο αποφάσισε ότι ο Οδυσσέας Καμπούρης ήταν ένας από τους πρωταγωνιστές της επίθεσης. Έτσι, ο 23χρονος κατηγορούμενος πήρε και πάλι το δρόμο για τις φυλακές Κορυδαλλού. Νέες αποκαλύψεις για ανθρώπους που υπέστησαν σωματικές βλάβες, ακόμη και νευρικούς κλονισμούς μέσα από τη διαδικασία ένταξης στο Κέντρο Εφηρμοσμένης Φιλοσοφίας, φέρνει σήμερα στο φως ο Sky. Όλα τα στοιχεία βρίσκονται στη διάθεση του εισαγγελέα, που έχει ήδη ασκήσει ποινική δίωξη εναντίον 2 στελεχών της οργάνωσης. Η αποκάθαρση και το auditing είναι δοκιμασίες που πρέπει να περάσει το υποψήφιο μέλος για να ανέβει τις βαθμίδες ιεραρχίας της σαϊντολογίας. Αυτοί που γνώρισαν το ΚΕΦΕ και τις μεθόδους του αποκαλύπτουν τα όσα συμβαίνουν σε αυτές τις περίεργες διαδικασίες μοίησης. Γνωρίζω άτομα που έχουν πάθει νευρικό κλονισμό κατά τη διάρκεια της διαδικασίας του auditing. Αυτή είναι η μέθοδος ακρόασης που εφαρμόζει το ΚΕΦΕ, χρησιμοποιώντας ειδικά εκπαιδευμένα μέλη που καλούν τους υποψήφιους να θυμηθούν τις πιο επώδυνες εμπειρίες της ζωής τους. Την ίδια ώρα υποβάλλει τον υποψήφιο σε παρακολούθηση με ηλεκτρονική συσκευή ανίχνευσης της αλήθειας. Μας είχαν κάνει να πιστέψουμε πως έπρεπε να περάσουμε μέσα από αυτή τη διαδικασία, να γίνει μια σωματική αποτοξίνωση. Εναντίον του γιατρού Πέτρου Αλιμαντήρη και της Έλληνας Αλεβιζοπούλου, στελέχους του ΚΕΦΕ, έχει ασκηθεί δίωξη για σωματικές βλάβες που προκλήθηκαν στο πρώην μέλος του κέντρου, Αθηνά Αθανασούλη, κατά τη διάρκεια αποκάθαρσης το Δεκέμβριο του 1990. Η δοκιμασία αυτή για ένταξη στο ΚΕΦΕ περιλαμβάνει σωματικές ασκήσεις, σάουνα και ταυτόχρονα λήψη φαρμακευτικών ουσιών που οι άνθρωποι της οργάνωσης δίνουν στα υποψήφια μέλη. Στην αποκάθαρση παίρνουν μέρος 2 άτομα. Η Αθανασούλη πέρασε τη δοκιμασία μαζί με την Άννα Τουλούπη. Περνώντας η μέρα, άρχισε κάπως να ζαρώνει το σώμα της. Ήταν πολύ εμφανή τα σημάδια της αφυδάτωσης που είχε πάθει. Ο συνήγορος των κατηγορουμένων υποστηρίζει ότι προκαλεί ερωτηματικά το γεγονός ότι η καταγγελία γίνεται σήμερα. Γιατί έπρεπε να περάσουν 5 χρόνια για να καταλάβει η κυρία αυτή ότι κάτι έπαθε? Φοβόταν να κάνει μια καταγγελία, γιατί υπήρχαν στο ΚΕΦΕ στοιχεία της προσωπικής της ζωής μέσα από τη διαδικασία του auditing.
και φοβόταν να μην δημοσιευθούν αυτά τα συγκεκριμένα στοιχεία. Πανελλήνια συγκίνηση για το δράμα της οικογένειας Χασάνογλου με το εξάχρονο κοριτσάκι που κάηκε ζωντανό στην Άνω Πόλη Θεσσαλονίκης. Εκατοντάδες πολίτες έσπευσαν να βοηθήσουν οικονομικά μετά το άνοιγμα λογαριασμού από τον Sky στην Εμπορική Τράπεζα. Από τους πρώτους που ανταποκρίθηκαν στην έκκληση για βοήθεια ήταν η Αλίκη Βουγιουκλάκη. Μαραθώνιος αγάπης στο Sky για την ενίσχυση της τραγικής οικογένειας που έχασε μέσα στις φλόγες το εξάχρονο κοριτσάκι της. Η κραυγή της μάνας άγγιξε τις καρδιές δεκάδων συνανθρώπων μας που έσπευσαν να προσφέρουν ό,τι μπορούν. Ανάμεσά τους και η Αλίκη Βουγιουκλάκη. Είναι μια ευκαιρία να στείλουμε 500.000 στο λογαριασμό του από τα βιβλία, τα παιδικά μου που έχω γράψει. Ελάτε να τα παραλάβετε. Ρακοσυλλέκτες και οι δύο, η Αϊσέ και ο Αλί Χασάνογλου, είχαν βγει το πρωί της Παρασκευής για να πουλήσουν παλιοσίδερα. Τα δύο παιδιά, η 6χρονη Φατμέ και ο 7χρονο Σερντίν, ήταν μόνα στην τρόγλη που ονόμαζαν σπίτι στην Ανωπόλη της Θεσσαλονίκης. Η σόμπα που ζέστενε έμελε να σβήσει τη ζωή της 6χρονης Φατμέ. Μόνη παρηγοριά, η σωτηρία ως εκ θαύματος του μικρού Ερντίν. Η κόρη μου ήθελε σχολείο. Δεν μπόρεσα. Θέλανε μετάλλιο για να τα βάλω και τα δύο. Θέλανε παπούτσια, θέλανε ρούχα. Δεν μπόρεσα, δεν είχαμε τις δυνάμεις. Και δεν τα έστειλα και τα δύο. Στην κόρη μου δεν μπόρεσα. Κάντε ένα καλό στο γιο μου. Να το στείλω σχολείο. Η τραγική μάνα έμαθε το φρικτό μαντάτο την ώρα που επέστρεφε σπίτι της. Το μυαλό της θόλωσε. Ο αγώνας για την επιβίωση της στέρισε το κοριτσάκι της. Ήμασταν στο σιδερά και δίναμε, πουλούσαμε τα σίδερα για 3 χιλιάρικα. Έχασε την κόρη μου για 3 χιλιάρικα. Ο πόνος της μάνας αβάσταχτος. Η αγάπη όλων τώρα στρέφεται στον 7χρονο Ερντίν. Ο Sky άνοιξε λογαριασμό στην Εμπορική Τράπεζα με αριθμό 38-732-706 για να μπορέσει ο μικρός Ερντίν να πάει σχολείο. Να αλλάξουμε κλίμα, κυρίες και κύριοι. Με το γνωστό κριτικό παραδοσιακό τρόπο υποδέχθηκαν τον Κωνσταντίνο Μητσοτάκη οι κάτοικοι ορεινού χωριού των Χανίων. Ο πρώην πρωθυπουργός έγινε δεκτός με μπαλωθιές και ακολούθησε γλέντι με κρασί και τραγούδια. Με μπαλωθιές υποδέχτηκαν οι φίλοι του τον επίτιμο πρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας Κωνσταντίνο Μητσοτάκη στο χωριό Πανέθυμο Σελλήνου. Ο κύριος Μητσοτάκης πέρασε το βράδυ σε παραδοσιακό ρακοκάζωνο παρέα με παλιούς φίλους, άφθονους μεζέδες και καλοκρασί. Ελά! Γεια κόλμες, γεια, γεια! Καλό σας ευρύκαμε. Ο επίτιμος πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας είχε την ευκαιρία να τραγουδήσει ριζίτικα τραγούδια με τους κατοίκους του ορεινού χωριού που του ετοίμασαν θερμή υποδοχή. Στη διάρκεια του πλούσιου δείπνου, ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης αντάλλαξε ευχές με τους φίλους του και θυμήθηκε ιστορίες από τα παλιά. Ο κύριος Μητσοτάκης, που επέστρεψε στην Αθήνα, αρνήθηκε να κάνει πολιτικές δηλώσεις. Ευχαριστώ για την παρέα, περάστε ωραία. Την άλλη φορά θα σας κάνω περισσότερες δηλώσεις. Με ετοιμότητα και χαμόγελο αντέδρασε η Αλίκη Βουγιουκλάκη σε ορισμένους που επιχείρησαν να την αποδοκιμάσουν στο Φεστιβάλ Θεσσαλονίκης. Πάντως η Αλίκη δεν παρέλειψε να αναφερθεί στην υποκρισία της πολιτικής και την αλήθεια του πολιτισμού. Εξώστης Αλίκη Βουγιουκλάκη σημειώσατε χ. Το άλλοτε λαλίστα το κοινό του δεύτερου εξώστη μίλησε φέτος μία και μοναδική φορά. Και αυτό για να αποδοκιμάσει την εθνική μας στάρ. Εκνευρισμένη η Αλίκη τους αντέκρουσε με ετοιμότητα και χαμόγελο όπως κάνει πάντα. Όμως πολιτικής δεν φαίνεται να αγγίζει την Αλίκη Βουγιουκλάκη. Εκείνη, όπως τονίζει, την ενδιαφέρει μόνο η αλήθεια και στέκεται μακριά από την υποκρισία των κομμάτων. Στη ζωή πρέπει να μάθουμε να ονειρευόμαστε και να έχουμε και κάποιο όραμα. Και για να το κατακτήσουμε πρέπει να αγωνιστούμε μέσα κυρίως από τη γνώση, από την επίγνωση και από τη δουλειά μας. Η εθνική μας στάρ κρατάει πάντως αποστάσεις και από τη δημοσίευση των φωτογραφιών της κυρίας Δήμητρας Λιάννη Παπανδρέου. Σας παρακαλώ, αφήστε την κυρία Λιάννη, δεν είναι του θέματος. Εμείς μιλάμε για τα βιβλία, μιλάμε για το φεστιβάλ κινηματογράφου, μιλάμε για τέχνη, για παιδιά. Η ίδια άλλωστε δεν ενδιαφέρεται να διαπρέψει στον τομέα αυτό. Εγώ αναπολιτευτώ. Δεν είσαστε καλά. Εγώ λέω την αλήθεια. Και μέσα από τα παραμύθια μου αλήθειες λέω. Θα τα χαλάσουμε τώρα πάνω από να λέω ψέματα. Οι μέρες από τον πόλεμο του κόλπου ξανάζησαν χιλιάδες στρατιώτες στην Αίγυπτο, που πραγματοποιήθηκε η μεγαλύτερη στρατιωτική άσκηση ετοιμότητας που έγινε ποτέ στη Μέση Ανατολή. Οι σύμμαχοι που πολέμησαν στον πόλεμο του κόλπου το 1991 ένωσαν ξανά τις δυνάμεις τους και πραγματοποίησαν μεγάλα στρατιωτικά γυμνάσια στις ακτές της Αιγύπτου.
Μια ισχυρή δύναμη από 55.000 Αμερικανούς, Βρετανούς, Γάλλους και Αιγύπτιους στρατιώτες πρωταγωνίστησαν στην άσκηση τιμότητας Λαμπρό Αστέρι. Αντιμέτωπες με ένα φανταστικό εχθρό, οι συμμαχικές δυνάμεις προσπάθησαν να προετοιμαστούν άρτια για μια ενδεχόμενη πολεμική σύραξη. Οι ασκήσεις έγιναν σε ξηρά και σε θάλασσα. Την παράσταση όμως έκλεψαν οι Βρετανικές και Αιγυπτιακές ομάδες αλεξιπτωτιστών που επιτέθηκαν σε στρατιωτικούς στόχους στην περιοχή του Ελ Αλαμέιν. «Δεν πρέπει να περιμένουμε την επόμενη κρίση για να γίνουν οι ασκήσεις», δήλωσε ο Αμερικανός στρατηγός Στίβεν Άρνολντ. Στο Ριάντ της Σαουδικής Αραβίας, 6 άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους και 60 τραυματίστηκαν όταν παγιδευμένο αυτοκίνητο εξεράγη χθες έξω από το κτίριο της Αμερικανικής Αποστολής. Τα περισσότερα θύματα είναι Αμερικανοί στρατιωτικοί και πολιτικό προσωπικό. Μια άγνωση μέχρι τώρα οργάνωση με την ονομασία Τίγρης του Κόλπου ανέλαβε την ευθύνη για την έκρηξη στο Ριάν της Σαουδικής Αραβίας που στήχησε τη ζωή σε 6 ανθρώπους και τραυμάτισε άλλους 60. Άγνωστος που ισχυρίστηκε ότι εκπροσωπεί την οργάνωση τηλεφώνησε στο γαλλικό πρακτορείο ειδήσεων και ζήτησε να αποχωρήσουν από τη χώρα όλοι οι Αμερικανοί στρατιώτες. Οι 5 από τους 6 νεκρούς άλλωστε είναι Αμερικανοί, όπως και η μισή από τους τραυματίες. Την ώρα της έκρηξης, στο τριώροφο κτίριο στη βάση εκπαίδευσης Εθνοφρουράς, υπήρχε μεγάλος αριθμός στρατιωτικών και πολιτών Αμερικανών αλλά και Σαουδαράβων. Κατά πάσα πιθανότητα, η βόμβα βρισκόταν σε αυτοκίνητο που ήταν παρκαρισμένο στο χώρο στάθμευσης ακριβώς έξω από το κτίριο. Τουλάχιστον 30 αυτοκίνητα καταστράφηκαν από την έκρηξη, ενώ τα σπασμένα τζάμια εκτοξεύτηκαν σε ολόκληρη τη γύρω περιοχή. Η Σαουδική Αραβία, η πρώτη πετρελοπαραγωγός χώρα, είναι και ο σημαντικότερος σύμμαχος των ΗΠΑ στον κόλπο. Χιλιάδες Αμερικανοί στρατιώτες αλλά και πολιτικό προσωπικό βρίσκονται εκεί και βοηθούν στην εκπαίδευση των Σαουδαράβων. Και να δούμε τώρα και τις ισχυρότερες νέες για τον καιρό. Τοπικές βροχές θα σημειωθούν στις περισσότερες περιοχές της χώρας, κυρίως όμως στα δυτικά. Πιο αναλυτικά, στην Δυτική Ελλάδα θα έχουμε νεφώσεις με βροχές και τοπικές καταιγίδες από την αρχή της ημέρας. Τα φαινόμενα αυτά σταδιακά θα επεκταθούν και στην υπόλοιπη ηπειρωτική χώρα και στο Βόρειο Αιγαίο. Ενώ στις Κυκλάδες, στην Κρήτη και τα Δωδεκάνησα αρχικά θα υπάρχουν λίγες νεφώσεις, οι οποίες σιγά σιγά θα αυξηθούν και υπάρχει πιθανότητα βροχής και για αυτές τις περιοχές, αλλά προς το βράδυ. Πρέπει επίσης να πούμε ότι η ορατότητα το πρωί θα είναι κατά τόπους περιορισμένη. Οι άνεμοι θα πνέουν από νότιες διευθύνσεις και η έντασή τους στα πελάγη θα φτάνει κατά τόπους και τα 7 μποφόρ, ενώ η θερμοκρασία στα βόρεια ηπειρωτικά θα κυμανθεί από 8 μέχρι 16 βαθμούς, στα δυτικά από 10 μέχρι 18 βαθμούς και στην υπόλοιπη χώρα από 11 έως 22 βαθμούς Κελσίου. Στην Αττική θα έχουμε λίγες νεφώσεις, βαθμία όμως θα αυξηθούν και δεν αποκλείεται προς το βράδυ να βρέξει. Οι άνεμοι θα πνέουν νότιοι με ένταση 4 έως 5 μποφόρ, πρόσκαιρα στα νυχτά του Σαρονικού δεν αποκλείεται να φτάσουν και τα 6 μποφόρ και η θερμοκρασία στην πόλη θα κυμανθεί από 13 έως 20 βαθμούς. Στη Θεσσαλονίκη θα έχουμε νεφώσεις από την αρχή της ημέρας, γρήγορα όμως θα αυξηθούν και θα βρέξει. Δεν αποκλείεται μάλιστα να εκδηλωθεί και παροδική καταιγίδα. Οι άνεμοι θα πνέουν νότιοι με ένταση 4 έως 5 μποφόρ και η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 8 έως 16 βαθμούς Κελσίου στην πόλη. Για την Τετάρτη, σε ολόκληρη τη χώρα προβλέπεται άστατος καιρός, κατά περιόδους νεφελώδεις με βροχές και τοπικές καταιγίδες. Όμως θα υπάρχουν και διαστήματα με ήλιο, κυρίως στα νότια της χώρας. Οι άνεμοι θα διατηρηθούν νότιο-νοτιοδυτικοί με ένταση έως 6 μποφόρ στα πελάγη και η θερμοκρασία δεν θα σημειώσει αξιόλογη μεταβολή. Πάμε για λίγες διαφημίσεις, σε λίγο και πάλι μαζί.